με ξέρει. Τι έκανε. Μάλακα τι κάνω. Τι έχασα, πού έρχομαι. Μη με μπλοκάρεις. Προσπάθησα να πάω μπροστά, ρε. Δεν είχα σφαίρες όμως και έκανα κλικ κλικ κλικ. Έκανες γύρω-γύρω όμως και δεν μ' άφησες να περάσω. Είμαι Cristiano Ρονάλντο, τρίπλες. Τι μου βαράμε σκουτάκι. What? Ωπα ρε. Μαλάκα τι. Όπου μου έχουν γαζώσει, μου έχουν γαζώσει. Μπράβο γκοριλά. Μαλάκα πώς σκοτώνω έτσι. Με fade away τρίποντα. Ο Ντίρικ Νοβίτσκι. Πλασάωρο. Δεν έχω άλλες σφαίρες. Άλλη τύχη. Όχι ρε μαλάκα. Σύση είναι ένας. Εκεί στο κουτί είναι. What the fuck. Το βγήκε όλος με μη 4. Είχα σκουτάκι, αστοχό. Αστοχή κι αυτός. Και τελικά τον κατάφερα. Μπράβο μου, μωρή παιχτάρα. Συνεταιρική δουλειά. Συνεταιρική δουλειά. Πού με ξέρει. Τι έκανες. Πάρε σαν αγάτος. Μάλακα τι κάνω. Αφόρεσα, ωραία. Faker. Τώρα ήμουνα ο Shaker. Συμπρίστε ρε. Ο Μπεσίκτας με κοιτάει περίεργα. Θέλει το καβλί σου. Πάλι στο mid πάει ο Μπεσίκτας. Μόνο αυτό ξέρει να κάνει. Τι είναι αυτή. Έλα δεν πέθανε. Τι κάνουμε, χάνουμε μόνοι μας. Του βάραγε τα πόδια και εγώ ρε βάλος. Πού πάει. Δεν ξέρω. Δικιά μου ήταν αυτή η καραμπίνα κόκκινη, σ' άρεσε. Ωραία.
Πω μαλάκα, ένα HP ήταν και δύο. Τους βρίσκει η μισή σφαίρα. Και τώρα λέει, μαλάκα, πώς κουβάλεσαι εσύ, τους έκανα. Mind Ισχύει. games. Πολύ καλός. Αλλά τα λέει στα τουρκικά. Σίγουρα καλύτερος από μένα. Ο Μπεσίκτας. Το αφήσω εδώ πέρα μπροστά στο βιβλίο. Γιατί μου κλέβεις τα kills? Drive-by από scooters. Δεν έχω Όπο λεφτά. φτώχεια. Όπο φτώχεια 2%. Τι παίρνω με 2%? 2 τυρόπιτες. Τυροπίτες. Κωνσταντίνος Καραπάπας. From Greece. From Greece. Νούμερο 1 στο draft. With the number 1 draft pick. Dallas Mavericks. Choose Konstantinos Karapapas. Τον έκαψα! Όπου πήγαν όλοι μέσα, ρε. Τους αποθήσαμε. Πού κρύβεσαι, ρε. Γορίλα. 81 σε 5.